σας φίλοι και φίλες του Tech It. Καλώς ήρθατε στο επεισόδιο 11. Είμαι ο Leon of the GR και σήμερα δεν θα συνεχίσουμε όπως είχα πει με το πετρέλαιο. Όπως βλέπετε τα έχω σβήσει όλα από εκεί πέρα. Η αλήθεια είναι ότι ξεκίνησα να έκανα το επεισόδιο 11 ξανά. Δεν μ' άρεσε όπως βγήκε, το έσβησα και ξανά. Οπότε ξαναγυρίζουμε το επεισόδιο 11 και επειδή παρατήρησα ότι και στο προηγούμενο και σε αυτό που έκανα για 11 έχω ξεφύγει λίγο από το σκεπτικό του Let's Play, οπότε ξαναεπιστρέφουμε στο Let's Play. Θα πηγαίνουμε σιγά σιγά και όχι 10-10 τα μηχανήματα. Άδειασα και το δωμάτιο αυτό, που είχα όλα τα πράγματα, τα έφυσα, πέταξα. Παρότι που θα μας χρειαζόταν, είναι πιο εύκολο, πιο γρήγορο να τα κάνουμε όλα σε creative, μια χαρά. Θα συνεχίσουμε να τα κάνουμε σιγά σιγά και πείτε μου τη γνώμη σας κάτω στα σχόλια. Άμα θέλετε να μπαίνω σε creative, καλώς, να σας εξηγώ πάνω κάτω τι παίζει, να σας λέω τις συνταγές και αυτά. Πρώτα απ' όλα, πριν ξεκινήσουμε, να ευχαριστήσω τον GR Vendo. Το παιδί με έχει βάλει τα βίντεο μου στην αρχική σελίδα της ιστοσελίδας του. Πηγαίνετε να τσεκάρετε, υπάρχει link κάτω στην περιγραφή, ή απλά πατήστε τώρα πάνω στον πίνακα, πατήστε, ελάτε, κάντε κλικ, ωραία. Ωραία, αφού επιστρέψετε από τη σελίδα, τσεκάρατε τη σελίδα του, μπορούμε να συνεχίσουμε. Σήμερα αυτό που θα κάνουμε, θα μπούμε λίγο στα νερά του Red Power. Θα φτιάξουμε κάτω από το σπίτι, θα σκάψουμε λίγο ακόμα αυτόν τον χώρο, και αυτός ο χώρος θα είναι σε μορφή εργοστασίου κατά κάποιο τρόπο. Σκέφτομαι να βγάλω το κόρι από εδώ, γιατί μου άρεσε έτσι όπως το έσκαψε, αρκετά μεγάλο. Επίσης πρόσφατα χαζομάριζα, αν υπάρχει αυτή η λέξη, με το Technic, το άλλο πακέτο του που είναι μαζί με το Lancer. Θα να σκοτώσουμε αυτό εδώ γιατί θα μας πάει στα νεύρα. Αγενής άνθρωπος. Δεν λέει ότι δεν σ' ανοίγω. Και ανακάλυψα έναν καλύτερο τρόπο, πιο εύκολο, πιο γρήγορο για να κάνουμε mine. Και αυτός είναι με τους υπολογιστές, για όσους γνωρίζετε, χρησιμοποιώντας αυτούς εδώ. Ναι, καλά, λάθος. Εδώ. Αυτούς εδώ. Ή αυτόν, ή αυτόν. Στην ουσία του λες να σκάψει ένα μέρος και το σκάβει και χρησιμοποιεί κάρβουνο για να λειτουργήσει. Μόλις τελειώσει ξαναεπιστρέφει, και αν έχεις chest στο σημείο που επιστρέφει, θα αφήσει όλα τα πράγματα μέσα. Το μόνο κακό είναι ότι πρέπει να γυρίσεις για να του βάζεις κάρβουνα μέσα του, γιατί αλλιώς δεν λειτουργεί. Συνεχίζουμε λοιπόν. Για να δούμε τι θα χρειαστούμε για αυτό το επεισόδιο. Καταρχήν ας κατέβουμε προς τα κάτω, να σκάψουμε λίγο. Τι άλλο θα χρειαστούμε βασικά. Σπάρουμε και αυτό. Αν και δεν πιστεύω ότι θα σπάσουμε την αξίνα μας. Εδώ. Ναι. Το τρυπάνι μας. Ξεκινήσουμε με αυτό. Την πανοπλία μας, την οποία μάλλον την έσβησα μαζί με όλα τα υπόλοιπα, που δεν πειράζει, θα φτιάξω άλλη. Ας φτιάξουμε μία από διαμάντια, ένα καπέλο από διαμάντια, οπότε θα χρειαστούμε 5 από αυτά, και μπότες από διαμάντια, χρειαστούμε και ένα παραπάνω. 8
6 για την πανοπλία και 7 για τα παντελόνια. Λοιπόν, χρησιμοποιούμε εδώ με διαμάντια. Βασικά, αν δεν κάνω λάθος, γι' αυτό έχουμε αυτό το μηχάνημα εδώ, για να μας φτιάχνει διαμάντια. Ωραία, άλλο ένα. Λοιπόν, ας φτιάξουμε τις φανοπλίες μας. Εσύ. Πάμε και παπούτσια, διαμαντίνια, προς το παρόν. Λοιπόν, ένα μπλουζάκι και παντελόνια. Συνεχίζουμε λοιπόν, πετάξουμε γι' αυτό μέσα. Τώρα σκέφτηκα. Να πάμε να σκάψουμε. Οκ, παιδιά, sorry, χτύπησε το τηλέφωνο μου. Θα φτιάξουμε, για σήμερα δεν θα σκάψουμε τελικά, τώρα που το σκέφτηκα καλύτερα. Θα φτιάξουμε solar panels όπως και στο προηγούμενο tutorial. Στα γρήγορα, ας βάλουμε λίγο κάρβουνο. Που έχω λίγο κάρβουνο εδώ. Όπως είπαμε, χρειάζομαστε κάρβουνο και όχι charcoal, όχι ξυλό κάρβουνο. Ας χρησιμοποιήσουμε μερικά διαμαντάκια από αυτό εδώ, το οποίο μηχάνημα δεν θα τα αφήσουμε για πολύ καιρό ακόμα για να μας φτιάχνει διαμάντια. Θα το χρησιμοποιήσουμε ως bone meal. Εδώ. Ωραία. Και ας... Όχι τα διαμάντια μας. Αν και... Περίεργο να δω αν γίνεται τίποτα. Όχι, δεν γίνεται τίποτα. Ας φτιάξουμε μερικά solar panels, για να έχουμε μια πιο σταθερή ενέργεια, σταθερή πηγή ενέργειας. Και επίσης θα χρειαστούμε αυτά εδώ τα coal dust για μια καλύτερη πανοπλία, που θα πρέπει να φτιάξουμε κάποια στιγμή. Λοιπόν, σε αυτό θα μετατρέπεται. Ας πάω εγώ να βάλω λίγα κάρβουνα ακόμα στις γεννήτριες. Εδώ και εδώ. Πάμε να φτιάξουμε και ένα MFE. Λοιπόν, θα χρειαστούμε redstone, 4 διαμάντια, τα υπόλοιπα θα μετατρέψουμε σε redstone. Εδώ, τώρα το πήρα χαμπάρι, κακώς σπαταλάμε το κάρβουνο. Μπορούμε να το κάνουμε ξύλο κάρβουνο, συμφέρει πιο πολύ. Οπα. Λοιπόν, charcoal. Κρατάμε και ένα κάρβουνο από εδώ. Θα μετατρέπουμε όλα τα υπόλοιπα σε charcoal. Ωραία. Συνεχίζουμε. Άστο, δεν πειράζει. Αφήνουμε το coal μας εδώ και ένα charcoal. Ωραία. Και ξεκινάμε να φτιάχνουμε το MFE μας. Εδώ χρειαστούμε 1, 2, 3, 4 από αυτά. Χρειαζόμαστε λίγο χρυσό. 1, 2, 3. Και χρειαζόμαστε επίσης λίγο λάστιχο. Εδώ. Ωραία. Το χρυσό το χρειαζόμαστε για να φτιάξουμε καλώδια, και τα καλώδια μας χρειαζόμαστε 4 για την ακρίβεια. 2, 3, 4, τα υπόλοιπα δεν θα τα χρειαζόμαστε. Και διπλή μόνωση σε αυτά τα 4. 1, 2, 3, 4 καλωδιάκια. Ωραία. Τα βάζουμε στις γωνίες. Αυτό. Τι άλλο χρειαζόμαστε?
Αυτά. Πριν βάλουμε τα καλώδια, ένα machine block. Υπέροχα. Ένα μόνο. Α, για μότο. Ένα machine block στη μέση, τα τέσσερα καλώδια μας γύρω γύρω και τα υπόλοιπα, τα energy crystal μας στην άκρη. Πάμε να το βάλουμε, οπα, εδώ. Πάμε να το βάλουμε και αυτό εδώ κάτω. Σκόψουμε αυτό, αυτό και ας το βάλουμε. Πώς το κάνω αυτό? Έτσι. Δάσκαλε που δίδασκες. Οκ, καταστράφηκε. Το μας ωραίο το όνομα. Οκ, υπέροχα. Ας το διορθώσω και επιστρέφω αμέσως. Οκ. Ξεκίνησα λοιπόν να το ξαναφτιάχνω, αλλά επειδή δεν είχα κόπερ, έβαλα... έβαλα μερικά να ψήνονται. Εδώ. Τι γίνεται, παιδιά? Και επίσης ακούω έναν Enderman. Δεν είχα κόπερ για να φτιάξω καλώδια. Παρατήρησε επίσης ότι έσπασε και αυτό το τέλος πάντων, έχουν χαλάσει όλα μας τα μασορίτορ, όσα είχαμε τουλάχιστον. Ας κοιμηθούμε μία στα γρήγορα. Λοιπόν, όσο ψήνεται το κόπερ μας. Επίσης δεν είχα normal φούρνο, μόνο με ρεύμα, αυτόν εδώ, ο οποίος έμεινε από ρεύμα. Πιστεύω ότι 6 καλώδια είναι υπέρα αρκετά. Νομίζω δηλαδή. Βασικά 12. Τους πάμε. Θα δούμε αν μας φτάσουν καλώς, αλλιώς θα φτιάξουμε κι άλλα. Λοιπόν, ένα εδώ. Λοιπόν, και εδώ. Γιατί το έκανα αυτό, δεν έχω ιδέα. Από ό,τι φαίνεται ξεχάσαμε αυτό που σας έμαθα την προηγούμενη φορά, εγώ το ξέχασα, ότι χρειαζόμαστε και μετασχηματιστή. Ο μετασχηματιστής φτιάχνεται κάπως έτσι. Χρειαζόμαστε λίγα ξύλα. Ας δούμε εδώ τι... Βάλουμε μερικά marbles. Έχει αυτό. Και πρέπει να το δεχτεί. Για να δούμε εδώ τι έχουμε. Έχουμε ξύλα, ωραία. Και ας φτιάξουμε λοιπόν έναν μετασχηματιστή. Κάντα όλα. Ναι, δεν χρειαζόμαστε. Πρώτα χρειαζόμαστε μπαταρίες, όχι silver. Δεν έχουμε την. Υπέροχα. Θα χρειαστεί να ψήσουμε και την. Υπέροχα, υπέροχα. Για να δούμε πώς θα πάμε. Ένα μας φτάνει, θα το κάνουμε εδώ. Εδώ. Πετάξουμε το κόπερ μας, το dust. Ωραία. Φτιάξουμε μερικές μπαταρίες. Και νομίζω ότι τα καλώδια μας φτάσαν ίσα ίσα. Υπέροχα. Redstone. 1, 2, 3 μπαταρίες.
ξύλα. Αυτό. Μόλις έφτιαξα ένα ακόμη bad box. Πώς φτιάχνεται. Okay. Κοίταξα μία στα γρήγορα. Και μάλλον θα χρειαστούμε και λίγα καλώδια ακόμα. Πάνω, ένα κάτω και τα ξύλα μας κάπως έτσι. Είπαμε έχει μία είσοδο και οι υπόλοιπες είναι έξοδοι. Χρειαστούμε και άλλα καλώδια από ό,τι φαίνεται. Για να δούμε. Εδώ έχει μερικά. Ας τα φτιάξουμε όλα για να μην πηγαίνω ερχόμαστε κάθε φορά. Πήρα. Έξω από εδώ. Για να δούμε. Εδώ. Από κάτω δεν χρειαζόμαστε αυτό εδώ. Λοιπόν, μπαταρίες μας δεν πιστεύω ότι δεν νομίζω να αλλάζει κάτι. Θα βάλουμε το MFI μας εδώ για να δούμε πως πάει από κάτω. Θα πρέπει να σκεφτούμε και πώς θα κατεβάσουμε τα ηλιακά, οπότε κάπου εδώ θα κατεβαίνει το ηλιακό, θα μπαίνει κατευθείαν στο MFI μας, το οποίο MFI το κατέστρεψα υπέροχα. Πρέπει να φτιάξουμε μερικά διαμαντάκια ακόμα. Φυσικά έχουμε διαμάντια εδώ. Ας φτιάξουμε κρυστάλλους. 1, 2, 3, 4. Τα τέσσερα. Το machine block που είναι εδώ στη μέση και τα γύρω γύρω. Το MFI μας είναι έτοιμο. Ας ελπίσουμε ότι αυτή τη φορά δεν θα γίνει τίποτα κακό. Να το βάλω εδώ. Ωραία. Συνδέσουμε και τις γεννήτριές μας πάνω στο MFI. Για να βάλουμε και λίγο κάρβουνο μέσα. Ωραία, ανεβαίνει αυτό. Καλό είναι αυτό. Εδώ ο φούρνος μας λειτουργεί. Δεν το συνδέσαμε καν. Για να δούμε. Τράκτορ λειτουργεί. Ο φούρνος λειτουργεί. Οπότε τώρα σειρά έχουμε τα macerator που χάσαμε. Αν θυμάμαι καλά είναι 2 machine blocks. 2 από 2 ή 2 2 κυκλώματα. 1-2 κυκλώματα. Okay. Και χρειαζόμαστε flint. Flint. Όπως πάμε.
Όχι, ξανακράσαρε το παιχνίδι μου, δεν έχω ιδέα τι γίνεται, μου έχει σπάσει τα νεύρα. Συνεχίζουμε. Και μετά φτιάχναμε το Massurator. Και επειδή δεν έχω Flint and Steel, θα κάνουμε το εξής, πολύ απλά. Μέχρι να αποκτήσουμε ένα ή θα μπορούσαμε πρώτα να πάμε να τσεκάρουμε αν έχουμε κάτι. Έχουμε εκεί. Έχουμε πολύ το gravel. Οπότε ας τοποθετήσουμε και ας σκάψουμε μέχρι να αποκτήσουμε λίγο flint. Flint, όχι flint and steel. Ούτε ένα. Ένα. Ακούστε, επειδή το κάνουμε το τρυπάνι. Φιάρι, φιάρι. Okay, να το. Περισσότερα από μερικά. 1, 2, 3 από αυτά. 1 και 1 από αυτά. 1 αυτό. Και αυτό. Και έχουμε ένα Massurator. Γιατί ένα, γιατί δεν είχα αφήσει τα φλίν μου εδώ. Τώρα θα μπει εδώ και ένα ακόμη θα μπει εδώ. Εδώ μας τις σωλήνες, αυτό εδώ θα μπει έχουμε ένα εδώ και θα στείλουμε και είναι αν το κατέστηξα μαζί με το υπόλοιπο που θα φτιάξουμε άλλο. Συνειδητοποιώ ότι μιλάω πολύ σιγά, ξεχνιέμαι. Εδώ είμαστε. Ή μήπως ήταν refined. Όχι, πώς ψάχνετε. Αυτό εδώ. Α, εκεί. Iron έχουμε, ξύλινα δεν έχουμε. Για να δούμε. Να φτιάξουμε μερικά sticks. Φτάνουμε. Ας αφήσουμε και ένα ξύλινο. Πάμε μετά στο μπαούλο και εδώ είμαστε. Ωραία. Εσύ χρειαζόμαστε και μερικούς σωλήνες ακόμα, τους οποίους και δεν έχω όχι, και ψημένη πέτρα επίσης δεν έχω. Θα μας στάσει μόνο μία, είναι δύο τουλάχιστον. Ωραία, ας ψήσουμε μερικές. Θα τα κρατήσω, άλλη μία θέλω. Λοιπόν, για το σερβερ. Δεν θα γίνει τελικά όπως είχα προγραμματίσει.
διότι δεν μπορώ να κάνω host τελικά ούτε 10 άτομα, είναι πιο λίγα από 10, οπότε δεν έχει και πολύ νόημα. Δεν έχω σκοπό να νοικιάσω, όπως και το ανέφερα. Λυπάμαι πολύ για αυτούς που περιμένατε να γίνει, για αυτούς που ναι, δεν θα μπορέσω να το κάνω. Μισό λεπτό να βάλουμε και αυτά εδώ μέσα. Πού το. Έχω κάτι άλλο στο μυαλό μου. Δεν έχει αποκλειστεί τελείως η συμμετοχή σας στη σειρά μου, στο κανάλι μου. Θα υπάρχει κάποια συμμετοχή, κάποιου είδους συμμετοχή μάλλον. Αυτό πώς το είχα στήσει. Ναι, εδώ χρειάζεται ξύλινο και χρειαζόμαστε ένα γυαλί ακόμα. Θα σας πω λεπτομέρειες μόλις σιγουρευτώ αυτή τη φορά ότι μπορώ να το κάνω, για να μην υπάρχει κάποιο θέμα, μην υπόσχομαι πάλι πράγματα και δεν μπορέσω να τα κάνω. Οπότε αυτά για αυτό το θέμα. Αυτό.